Λασιθίου. Παρακαλείται ο κύριος Σπυρίδων Γαλινός, βουλευτής Λέσβου της Νέας Δημοκρατίας, να δευτερολογήσει. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Σας άκουσα με προσοχή, κύριε Υπουργέ, πριν, αλλά δεν σας άκουσα να αναφέρεστε στην μελέτη που ετοίμασε το άλλο εκλεκτό τέκνο της Αγίας Οικογένειας όταν ήταν στο Υπουργείο Αιγαίου σύμβουλος για τις ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες, ο Νίκος Παπανδρέου, μελέτη την οποία στο προηγούμενο διάστημα ο συνάδελφος ο Νίκος Σιφουνάκης περιέφερε στους υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας, λέγοντας ότι ήταν η λύση του ακτοπλοϊκού προβλήματος διασύνδεσης των νησιών μας. Δεν άκουσα εσάς να λέτε αυτό, άκουσα όμως τον προηγηθέντα από εσάς υπουργό, τον κύριο Παπακοσταντίνου, σε άλλη ερώτηση, να επέρεται αναφέροντας για συμφωνίες που υπεγράφησαν στο Μέγαρο Μαξίμου μεταξύ Κινέζων και Ελλήνων και Ελλήνων εφοπλιστών, προκειμένου να ναυπηγηθούν πλοία ελληνικά σε ναυπηγεία κινέζικα, την ίδια ώρα που τα ναυπηγεία τα δικά μας είναι κλειστά και είναι φαντάσματα. Σας άκουσα επίσης να αναφέρεστε εσείς για το πόσο καλές είναι οι συγκοινωνίες διασύνδεσης των νησιών μας, ίσως μεταξύ τους αλλά και με την υπηρετική Ελλάδα. Δεν μας είπατε όμως με τι πλοία, με τι εισιτήριο και σε ποιο χρόνο. Νομίζω ότι από την απάντησή σας θα έπρεπε, πριν αναφερθούμε για τις ακτοπλοείες, να συζητήσουμε λίγο για την ερμηνεία της λέξης απομόνωσης, μάλλον τι σημαίνει απομόνωση, και όχι για την ερμηνεία της λέξης στο λεξικό Μπαμπινιώτη, αλλά στην ερμηνεία που οι νησιώτες δίνουμε σε αυτή. Αυτή που το ζούμε στο πετσί μας τι σημαίνει απομόνωση. Και θα αρχίσω από τους βουλευτές, οι οποίοι για να επισκεφθούμε την περιφέρειά μας, τα νησιά της περιφέρειάς μας, είτε θα πρέπει να πάμε μέσω Αθηνών, είτε να πρέπει να ξοδέψουμε μια εβδομάδα χρόνου, είτε να μην το καταφέρνουμε. Θα πάω στους περιφερειακούς συμβούλους, που το Περιφερειακό Συμβούλιο πολλές φορές δεν συνεδριάζει λόγω μία απαρτίας, από το λόγο ότι δεν μπορούν περιφερειακοί σύμβουλοι να επισκεφτούν την έδρα όπου γίνεται η συνεδρίαση. Θα πάω στην αυτοδιοίκηση, την τοπική αυτοδιοίκηση, για να σας πω με την ΠΕΔ. Και εκείνη δεν μπορεί να συνεδριάσει ή συνεδριάζει υπό ελλειπή σύνθεση, ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Έχω και έγγραφο του Δημάρχου του Αγίου Ευστρατείου εδώ, ο οποίος παραπονιέται και καταγγέλει αυτό το γεγονός. Για να σας εξηγήσω ακριβώς και να καταλάβετε ποιο είναι το πρόβλημα, χωρίς πραγματικά, και δεν θέλω να θεωρηθεί αυτό από εσάς και την κυβέρνηση, δεν αναφερόμαστε στα προβλήματα για να ψέξουμε την κυβέρνηση ή για να ρίχνουμε ένας τις ευθύνες στον άλλον. Αυτό δεν με αφορά και με κουράζει ειλικρινά και με στενοχωρεί. Τα αναφέρουμε για να βοηθήσουμε, εντοπίζοντάς τας, να δοθούν και να βρεθούν και να δοθούν λύσεις. Ξέρετε ότι πολλοί συμπατριώτες μου, για να επισκεφτούν τη Βόρειο Ελλάδα, το πράττουν μέσω Τουρκίας. Ξέρετε ότι επίσης πολλοί άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να έρθουν για τουρισμό στα νησιά μας, επίσης ταξιδεύουν μέσω Τουρκίας. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Γίνεται ακριβώς επειδή δεν έχουμε ικανοποιητικές ακτοπλοείες. Ξέρετε ότι η απομόνωση των νησιωτών δεν είναι μόνο το ότι δεν μπορούν να ταξιδέψουν επειδή δεν υπάρχει πλοίο ή επειδή δεν υπάρχει αεροπλάνο, αλλά επειδή δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα έξοδα που συνεπάγεται ένα τέτοιο ταξίδι. Και ξέρετε ότι ο νησιώτης είναι υποχρεωμένος να έρχεται στην Αθήνα ή στη Βόρειο Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, για να δει προβλήματα υγείας του, ή ακόμα για να πάρει μία απάντηση, μια και καμιά υπηρεσία δεν έχει κάποιον να σηκώνει το τηλέφωνο και να δίνει απαντήσεις για ένα συνταξιοδοτικό πρόβλημα, παραδείγματι. Υπάρχουν άνθρωποι που ασχολούνται 1 και παραπάνω και 2 χρόνια, προσπαθώντας να επικοινωνήσουν με τα γραφεία του ΟΓΑ, το ΙΚΑ, με το Γενικό Λογιστήριο, για να δουν τι γίνεται με τις συντάξεις τους. Θα πρέπει να έρθουν στην Αθήνα, να χάσουν μία εβδομάδα, αλλά και πάλι φοβούμαι ότι δεν θα πάρουν απάντηση λόγω του ότι δεν λειτουργούν οι υπηρεσίες. Θα πρέπει να μείνουν περισσότερο χρόνο για να το καταφέρουν. Αυτό είναι, κύριε Υπουργέ, η απομόνωση. Και δεν θα πρέπει να είναι ικανοποιημένος για αυτή την κατάσταση κανένας. Είναι θέματα απλά που έχουν να κάνουν με τη λειτουργία του κράτους, έχουν να κάνουν με την γνώση του προβλήματος και δεν θέλω να το παίρνετε και πάλι το επαναλαμβάνω ως μομφή, αλλά θα πρέπει επιτέλους να καταλάβουμε και να μην δικαιολογούμε καταστάσεις.
όταν είμαστε στην κυβέρνηση και να τις καταγγέλνουμε ότι είμαστε στην αντιπολίτευση. Απλώς να βλέπουμε και να αναγνωρίζουμε τα προβλήματα και να δίνουμε λύσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Γαλινέ, ομολογώ ότι διαπνέεστε από σοβαρότητα και μετριοπάθεια, αλλά διέκρινα κάποια ηρωνία όταν αναφερθήκατε στον κύριο Νίκο Παπανδρέου και δεν ήθιστε εμείς κοινοβουλευτικοί για εξωκοινοβουλευτικούς να ομιλούμε με δόση ηρωνίας. Δεν ήθελα πραγματικά να ηρωνευτώ κανέναν. Έχετε δίκιο που το εντοπίζετε. Απλά αναφέρομαι στο γεγονός, στην μελέτη που υπάρχει και η οποία έμεινε στα ζήτητα μόλις ακριβώς ήρθε στην κυβέρνηση το ΠΑΣΟΚ. Σας ευχαριστώ και εγώ για την επισήμανση. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Μίκα Ιατρίδη, βουλευτής 12.